Γεια σας φίλοι μας! Σήμερα θα σας δείξουμε το νέο κλαδευτικό αλυσοπρίωνο της Nakayama, το PC3600, είναι της σειράς Pro. Θα κάνουμε unboxing, θα κάνουμε συναρμολόγηση, θα το βάλουμε μπροστά, θα κάνουμε και μερικές κοπές. Οπότε θα σας βοηθήσουμε να δείτε τι χρειάζεται από τη στιγμή που θα αγοράσετε το προϊόν, να βγείτε και να ξεκινήσετε το κλάδεμα. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε τη συσκευασία του. Ας δούμε τι περιλαμβάνεται μέσα στη συσκευασία αναλυτικά. Οδηγίες χρήσης στα ελληνικά, όπως όλα τα μηχανήματα της Nakayama. Θήκη για τη λάμα μας. Η απαραίτητη αλυσίδα, η λάμα, το μπουζόκλειδο και μία λίμα για το τρόχισμα της αλυσίδας. Μαζί στη συσκευασία λάβαμε και το ρολόι της Nakayama Pro ως δώρο, το οποίο θα το φορέσουμε κιόλας. Ας δούμε τώρα πώς κάνουμε τη συναρμολόγηση. Είναι αυτό που πολλοί μπορεί να θεωρούν δύσκολο στην αρχή. Έχει κάποια απλά βασικά βήματα, τα οποία και θα ακολουθήσουμε. Ανοίγουμε πρώτα τη λάμα μας. Η λάμα είναι τύπου carving, στενή, για να μπορεί να μπαίνει σε πολύ στενά περάσματα, που θέλουμε να δούμε, να κάνουμε ένα κόψιμο με ακρίβεια, αλλά ταυτόχρονα διατηρεί τα ωφέλη του γραναζιού μπροστά, οπότε κυλάει πιο εύκολα η αλυσίδα και κάνει πιο γρήγορο κόψιμο. Η αλυσίδα αυτή 1/4 τη λέμε, δηλαδή έχει ένα πολύ μικρό δοντάκι και πάχους 1,1 χιλιοστά. Αυτό για να το δείτε πως είναι σε αντιστοιχεία με μια αλυσίδα που φοράνε τα κοινά αλυσοπρίωνα τα κλαδευτικά, θα σας δείξω αμέσως. Εδώ είναι μια συμβατική αλυσίδα που φοράει ένα αλυσοπρίωνο κλαδευτικό 25 κυβικών αντίστοιχο με αυτό. Αυτό που ξεχωρίζουμε κατευθείαν είναι ότι είναι πιο χοντρή αλυσίδα με λιγότερα δόντια σε σειρά. Ας δούμε τώρα λοιπόν την τοποθέτηση της λάμας και της αλυσίδας πάνω στο μηχάνημα. Καταρχήν, πρέπει να βεβαιωθούμε ότι το φρένο δεν είναι σε μπλοκή. Όταν το φρένο είναι πεσμένο μπροστά, τότε δεν μας επιτρέπει να βγάλουμε το καπάκι της αλυσίδας. Οπότε το πρώτο πράγμα που κάνουμε, βεβαιωνόμαστε ότι έχουμε σηκώσει το φρένο μας. Το δεύτερο πράγμα είναι φυσικά να αφαιρέσουμε το καπάκι της λάμας. Εδώ θα δείτε ότι υπάρχει ένα κίτρινο πλαστικό. Αυτός είναι ένας αποστάτης, τον οποίο τον αφαιρούμε. Δεν το χρειαζόμαστε ξανά, μπορούμε να τον αφήσουμε στο κουτί, αν θέλουμε να το ξαναμεταφέρουμε χωρίς τη λάμα επάνω. Στη συνέχεια θα βεβαιωθούμε ότι ο ρεγουλατόρος, ο οποίος βρίσκεται στο πλευρικό καπάκι, είναι ένας πλευρικός ρεγουλατόρος που μας επιτρέπει την εύκολη ρύθμιση του τεντώματος της αλυσίδας, της στάνης της αλυσίδας. Οπότε κινώντας αριστερόστροφα εμείς τη βίδα, βλέπετε τη βίδα που έχει εδώ πέρα μπροστά, την υποδοχή, όσο τη γυρνάμε εμείς αριστερόστροφα, τότε αυτός εδώ πέρα είναι ο ρεγουλατόρος μας, βλέπετε κινείται προς τα πίσω. Το μετακινούμε λίγο προς τα πίσω για την αρχική τοποθέτηση. Το αφήνουμε κάτω. Στη συγκεκριμένη έκδοση η 3.1 βρίσκεται ήδη τοποθετημένη πάνω στο μηχάνημα, οπότε αφαιρούμε το προστατευτικό καπάκι. Βάζουμε τη λάμα μας και την οδηγούμε στο πίσω μέρος να ακουμπήσει στο γρανάζι. Παίρνουμε την αλυσίδα μας. Η σωστή φορά είναι ένας κανόνας, όταν την κρατάμε έτσι στο αλυσοπρίωνο και πάμε το χέρι μας προς τα πίσω να μας τσιμπάει, δηλαδή να κόβει προς τα μπροστά. Εάν τοποθετηθεί έτσι η αλυσίδα, δεν θα κόψει. Τοποθετούμε την αλυσίδα πίσω από την καμπάνα. Βάζουμε τον οδηγό στο λούκι της λάμας. Ακολουθούμε με το χέρι μας για να τοποθετηθεί σωστά και μπαίνει μέχρι τη μύτη. Έπειτα σπρώχνουμε μπροστά τη λάμα μας και βεβαιωνόμαστε ότι θα μπει και στο κάτω μέρος. Όταν βρίσκεται σε αυτή τη θέση,
παίρνουμε το καπάκι μας, εδώ πίσω έχει δύο αυτάκια. Τα δύο αυτάκια αυτά μπαίνουν στο πίσω μέρος και βλέπουμε ότι έχει κουμπώσει. Για να τεντώσουμε την αλυσίδα πρέπει να τοποθετήσουμε πρώτα το παξιμάδι μας με το χέρι, χωρίς να χρησιμοποιήσουμε εργαλείο. Παίρνουμε το μπουζόκλειδο, το κατσαβίδι μας, τοποθετούμε στη σχισμή και αρχίζουμε και περιστρέφουμε δεξιόστροφα πλέον, έτσι ώστε να επιτύχουμε το επιθυμητό τέντομα της αλυσίδας. Η αλυσίδα μας πρέπει να βγαίνει το ένα δόντι έξω και άλλα δύο όταν την τραβάμε χωρίς πολύ δύναμη. Βλέπετε πρέπει να είναι ούτε να κρεμάει κάτω. Ο τρόπος που δοκιμάζουμε αν έχουμε σφίξει σωστά την αλυσίδα μας, αν την έχουμε τεντώσει όσο πρέπει, είναι να τοποθετήσουμε το εργαλείο μας και να σπρώξουμε την αλυσίδα προς τα μπροστά. Βλέπουμε ότι εδώ υπάρχει μια δυσκολία. Οπότε χαλαρώνουμε λίγο το ρεγουλατόρο μας. Εδώ έχει φύγει πάρα πολύ. Και αυτό που θέλουμε να δούμε είναι να μπορεί να περιστρέφει. Τώρα βέβαια θα δείτε στην πρώτη τοποθέτηση μια δυσκολία λόγω του ότι και η λάμα δεν έχει δουλευτεί και η αλυσίδα, οπότε υπάρχει μια τριβή, μια αντίσταση. Όταν θα έχει και το λάδι πάνω η αλυσίδα, τότε τα πράγματα θα είναι πολύ πιο εύκολα, για να το καταλάβετε πόσο εύκολα μπορεί να γλιστρήσει. Και στη συνέχεια σφίγγουμε το παξιμάδι μας ελαφρά. Δεν χρειάζεται πολύ δύναμη εδώ. Είμαστε έτοιμοι να περάσουμε στο επόμενο στάδιο. Τόσο απλά. Ας δούμε τώρα λοιπόν τα τεχνικά χαρακτηριστικά του συγκεκριμένου αλυσοπρίωνου και τι είναι αυτό που το κάνει να ξεχωρίζει. Καταρχήν, ο κινητήρας δίχρονος, αερόψυκτος, 25,4 κυβικά, 1,4 ύπους, τεχνολογίας Euro 5, χαμηλές εκπομπές καυσαερίων, μειωμένη κατανάλωση καυσίμου έως και 40%. Και αν συνδυαστεί και με ένα λάδι βιολογικό, τότε οι εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα στις καλλιέργειες είναι σχεδόν μηδενικές. Μεγάλο φίλτρο αέρος για αδιάκοπη λειτουργία, λάστιχο στο πάνω μέρος της χειρολαβής σε συνδυασμό με εγκοπές στο κάτω μέρος, φούσκα καυσίμου για εύκολη εκκίνηση για την εξαέρωση, εργονομική χειρολαβή συστήματος εκκίνησης. Βλέπετε ότι και εδώ υπάρχει λάστιχο, παρουσία λάστιχου και εδώ, ακόμη και με δρωμένα χέρια μετά από ώρες χρήσης, πάλι έχουμε σταθερή εκκίνηση και κράτημα του αλυσοπρίωνου. Άριστα ζυγισμένο, στηρίζεται και με το ένα δάχτυλο στη σωστή θέση που πρέπει να είναι χωρίς να μας κουράζει. Να επισημάνουμε ότι έρχεται ήδη με αλυσίδα κλαδευτική 1/4 1,1 και όπως είπαμε λάμα τύπου κάρβινγκ με γρανάζι. Πάμε να ετοιμάσουμε το μείγμα καυσίμου και να γεμίσουμε το μηχάνημά μας. Το πιο σημαντικό απ' όλα, πάντα αγοράζουμε λάδι για δίχρονους κινητήρες, ειδικά για αλυσοπρίωνα. Πώς κάνουμε το μείγμα καυσίμου και για ποιο λόγο βλέπουμε όλα αυτά τα διαφορετικά νούμερα, 1/30, 1/40 και μας μπερδεύουν. Είναι πάρα πολύ απλό. Ο κατασκευαστής δίνει τα όρια ασφαλείας. Μας λέει για παράδειγμα στο 1 λίτρο καυσίμου βάζουμε 30 ml λάδι. Ενώ ο κατασκευαστής των λιπαντικών θα μας πει για παράδειγμα εδώ, αν το δείτε, ότι η μίξη είναι 2%. Σημαίνει ότι στο 1 λίτρο καυσίμου μπορούμε να βάλουμε 20 ml λάδι. Η χρυσή τομή βρίσκεται κάπου στη μέση. Δηλαδή 25 ml στο 1 λίτρο, 30 ml στο 1 λίτρο είμαστε σίγουροι. Πάντα χρησιμοποιούμε στους δίχρονους κινητήρες, όπου οι απαιτήσεις για τις στροφές που δουλεύουν είναι πάρα πολύ ψηλά, χρησιμοποιούμε λάδι αντικαπνικής τεχνολογίας. Επόμενο στάδιο, διαδικασία πρώτης εκκίνησης. Πρώτη μας κίνηση, εξαέρωση μέσω της φούσκας για να έχουμε πιο εύκολη κίνηση. Διακόπτης λειτουργίας στη θέση on. Φρένο σε μπλοκή για να μην έχουμε κάποιο ατύχημα. Κάτι που πρέπει να δώσουμε προσοχή σε όλους τους κινητήρες όταν τους βάζουμε μπροστά. Δεν πιάνουμε τη χειρολαβή και τραβάμε από τη θέση που είναι κάτω, αλλά ανασηκώνουμε μέχρι να νιώσουμε την πρώτη αντίσταση. Στην πρώτη αντίσταση συνεχίζουμε και τραβάμε. Αφού κάνει το πρώτο σκάσιμο, μπορεί και να μην πάρει μπροστά το μηχάνημα, εφόσον έχουμε ακούσει ότι πήγε να πάρει μπροστά, τότε η θέση του τσοκ κλείνει, γιατί αλλιώς κινδυνεύουμε να μπουκώσουμε το μηχάνημα και επαναλαμβάνουμε την κίνηση της εκκίνησης.
Αυτή ήταν η παρουσίαση του Nakayama PC3600. Αν σας άρεσε, κάντε like και πατήστε εγγραφή στη σελίδα μας για να τα μαθαίνετε όλα πρώτοι. Ωραίο ρολόι.